Χαίρετε και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του αγαπημένου μας podcast. Χαίρετε και καλώς ήρθατε άλλη μια φορά. Λοιπόν, σήμερα είπαμε να πιάσουμε το θέμα του διαζυγίου, γιατί από πολλές πλευρές μου έρχεται εμένα αυτό το θέμα και νομίζω ότι απασχολεί και πάρα πολύ κόσμο. Όντως, είναι ένα θέμα το οποίο τα τελευταία χρόνια απασχολεί όλο και περισσότερο κόσμο, με διάφορες πτυχές που έχει αυτό το κομμάτι, τις οποίες θα τις δούμε στην πορεία μία-μία και είναι πραγματικά πολύ σημαντικό το να μπορέσουμε να το δούμε ψύχρεμα αυτό το κομμάτι, απαλλαγμένο από ενοχές, απαλλαγμένο από θυμούς και όσο μπορούμε πιο περιγραφικά και αποστασιοποιημένα. Γιάννη, γιατί πιστεύεις ότι τελευταία έχουμε αύξηση αυτού του φαινομένου? Υπάρχουν διάφοροι παράγοντες. Ο ένας παράγοντας είναι ότι έχουμε σε πιο πολλά θέματα το κομμάτι το ότι διεκδικώ τα δικαιώματά μου. Δηλαδή, θεωρώ ότι και παλαιότερα υπήρχε η ανάγκη να χωρίσουμε, αλλά για διάφορους λόγους, κοινωνικούς, θρησκευτικούς, οικογενειακούς, δεν ήταν τόσο εύκολο. Άρα, το ένα κομμάτι ήταν ότι υπήρχε και παλιότερα η ανάγκη, αλλά δεν ήταν τόσο εύκολο, δεν μας επιτρεπόταν εντός ή εκτός εισαγωγικών. Ένα άλλο κομμάτι είναι ότι και οι διαδικασίες έχουν γίνει πιο απλές. Επιπλέον, είναι όλο και πιο απενεχοποιημένο συναισθηματικά το ότι δικαιούμαι να χωρίσω. Και ένα άλλο κομμάτι, το οποίο θα το πω, ίσως ορισμένοι αντιδράσουν, αλλά είναι η δική μου υποκειμενική σκέψη, είναι ότι ζούμε σε μια εποχή όπου όλα είναι πιο εύκολα, με θετικό και αρνητικό πρόσημο. Ορισμένες φορές με θετικό, ορισμένες φορές με αρνητικό πρόσημο. Γιατί ακόμα και το διαζύγιο ήταν στο πλαίσιο του ότι δεν μου είναι εύκολο από διάφορες απόψεις. Τώρα πια που μου είναι πιο εύκολο από διάφορες απόψεις, ασκώ πιο εύκολα το δικαίωμα του διαζυγίου, που σίγουρα είναι δικαίωμά μου. Από την άλλη, πρέπει να έχουμε πάντα στο νου μας, όταν αποφασίζω κάτι, να μην είναι παρορμητικό. Άρα, ούτε θα εγκλωβιστώ σε ένα γάμο που δεν μου ταιριάζει για διάφορους λόγους, ούτε όμως παρορμητικά θα χωρίσω και θα το αλλάξω. Ζούμε σε μια εποχή όπου οτιδήποτε δεν δουλεύει, αντί να το επισκευάζουμε, το αλλάζουμε. Το πετάμε και παίρνουμε άλλο. Είτε είναι το ψυγείο, είτε είναι το αυτοκίνητο, είτε ακόμα και ο γάμος μας. Άρα, όσο και αν ακούγεται περίεργο, χρειάζεται μία μέση οδό που δεν θα εγκλωβιστούμε στο ότι εγώ θα μείνω για πάντα σε αυτό το γάμο για διάφορους λόγους και ας δυστυχώ και ας μαραζώνω, ούτε όμως θα παρατήσω έναν γάμο αν δεν είμαι σίγουρος ή σίγουρη ότι έχουν εξαντληθεί τα περιθώρια επιβίωσης ή μετουσίωσης του γάμου. Ωραία. Για πες μας λίγο για αυτά τα περιθώρια. Το κομμάτι του διαζυγίου έχει διάφορα τμήματα, διάφορα κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι είναι ότι αφού έχω κατασταλάξει, τουλάχιστον τα περισσότερα κομμάτια έχουν κατασταλάξει ότι θέλω να χωρίσω, υπάρχουν κάποια κομμάτια μου υπολοιματικά, λιγότερα, που με κρατάνε πίσω στο να μην χωρίσω. Άρα το πρώτο κομμάτι που χρειάζεται να δούμε είναι αυτό. Οκ, εγώ κατά 80% είμαι έτοιμος ή έτοιμη να χωρίσω. Τι με κρατάει όμως πίσω στο να χωρίσω? Τι δικαιολογίες βρίσκω στον εαυτό μου? Θεωρώ ότι οι περισσότεροι από εμάς το έχουμε αναρωτηθεί αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι, εγώ θα ήθελα να το πιάσουμε από ένα τάκ πιο πριν, ότι τι είναι... Νομίζω ότι βασικά πολλοί άνθρωποι βρίσκονται στο δίλημμα ότι τι θεωρείται λόγος για να χωρίσω. Ναι. Χαμογελάω γιατί είναι ακριβώς έτσι. Πολλές φορές ακούμε είναι αυτό λόγος ή δεν είναι λόγος. Χρειάζεται λίγο να ζυγίσουμε όχι μόνο τους λόγους που θέλουμε να χωρίσουμε, αλλά και για ποιους ουσιαστικούς και γνήσιους λόγους δεν θα χωρίζαμε. Ναι. Όταν μας ρωτάνε για ποιο λόγο να χωρίσω, η απάντηση που δίνω εγώ είναι όταν για μεγάλο χρονικό διάστημα μέσα στο γάμο σου αισθάνεσαι πιο πολύ μοναξιά από ό,τι αισθανόσουν όταν ήσουν μόνος σου ή μόνη σου. Μοναξιά υπαρξιακή, μοναξιά συναισθηματική, μοναξιά πρακτική, σε όλα τα επίπεδα. Άρα ο βασικός πυρήνας, ο βασικός λόγος κατά τη γνώμη μου που αποτελεί το πιο σημαντικό στοιχείο στο να χωρίσω είναι όταν εγώ για αρκετό χρονικό διάστημα, το αρκετό είναι υποκειμενικό, δεν μπορώ να σου πω 3, 6, 9 μήνες, αλλά θα σου πω σίγουρα να μην είναι μία εβδομάδα, 2 εβδομάδες. Ναι. Άρα όταν για αρκετό χρονικό διάστημα εγώ νιώθω περισσότερη μοναξιά σε αυτό το γάμο από ό,τι ένιωθα ή θα ένιωθα εκτός γάμου. Και δεύτερη υποσημείωση, όταν όμως έχω αισθανθεί ότι έχουν εξαντληθεί τα περιθώρια προσπάθειας το να στρώσω το γάμο. Ας προσέξουμε λίγο αυτές τις δύο παραμέτρους. Γιατί καμιά φορά ξεχνάμε τη δεύτερη παράμετρο. Άρα η πρώτη, χωρίς να θέλω να γίνω κουραστικός, είναι ναι, εγώ νιώθω εδώ και αρκετό καιρό πιο πολύ μοναξιά
σαν άνθρωπο, σαν συναίσθημα, σαν ψυχή, ερωτικά, συναισθηματικά, από ότι όταν ήμουν μόνος μου. Και αφού το νιώθω αυτό το πράγμα, έχω κάνει όμως προσπάθειες, το έχω επικοινωνήσει στη σύντροφο ή στο σύντροφό μου και δεν έχουν περπατήσει. Τότε αυτός είναι ο βασικός λόγος για να χωρίσω από μία σχέση ή από ένα γάμο. Ναι. Το κομμάτι το σεξουαλικό. Υπάρχει. Ναι, όταν δεν καλύπτεται, είναι ένας ισχυρός λόγος για να φύγεις από ένα γάμο. Είναι. Και είναι ένα από τα πολύ συχνά στοιχεία που συναντάμε. Είναι αυτό που λέγω η σεξουαλική παραμέληση μέσα στο γάμο. Με ποια έννοια? Καταρχήν πρέπει λίγο να δεχτούμε ότι ένας γάμος θα έχει μία αναμενόμενη φυσιολογική φθορά σε διάφορα σημεία. Ένα από αυτά τα σημεία είναι και η σεξουαλικότητα. Δηλαδή, επειδή είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ρεαλιστικές προσδοκίες σε οτιδήποτε στη ζωή μας, αν εμένα η προσδοκία μου είναι να έχω την ίδια ένταση, την ίδια συχνότητα στη σεξουαλική μου ζωή μετά από 15-20 χρόνια γάμου, με το πώς ήμουνα στην αρχή, τότε είναι μία ρεαλιστική προσδοκία. Ούτε όμως και το άλλο άκρο, τι να κάνουμε, έτσι είναι ο γάμος, δεν πειράζει. Άρα το πρώτο πράγμα που θα πούμε εδώ πέρα είναι ότι χρειάζεται να έχουμε μία ρεαλιστική μέση προσδοκία, όπου θα θεωρούμε αναμενόμενη μία φθορά σεξουαλικότητας, χωρίς όμως να έχει νεκρωθεί η σεξουαλικότητα. Όταν η σεξουαλικότητα έχει περισσότερη φθορά από το αναμενόμενο ή όταν έχει νεκρωθεί, τότε είναι ένα σημαντικό στοιχείο, γιατί υπάγεται και αυτό σε αυτό που είπαμε πριν, ότι νιώθω μοναξιά. Άρα δεν είναι αυτό το επιφανειακό που θα σκεφτούν πολλοί, έλα μωρέ για σεξ θα χαλάσει ο γάμος. Όχι. Γιατί το σεξ είναι η επικοινωνία ερωτική, είναι και η επικοινωνία συναισθηματική. Τις περισσότερες φορές όταν έχουμε μια σεξουαλική παραμέληση στο γάμο, αυτή η παραμέληση δεν είναι μόνο σεξουαλικού τύπου, αν το καλοσκεφτείς. Είναι σε διάφορα κομμάτια. Άρα η απάντηση είναι ναι. Η σεξουαλική παραμέληση, γιατί έτσι θα το ονομάζουμε, μέσα σε ένα γάμο, όταν έχει ξεπεράσει τα αναμενόμενα περιθώρια φθοράς, είναι ένα σημαντικό στοιχείο που μπορεί να οδηγήσει στο χωρισμό, γιατί δείχνει βαθύτερες ρίζες παραμέλησης και φθοράς. Αυτό γιατί δεν θυμάμαι ποιος το έχει πει έτσι ωραία, ότι όταν φτάνει το πρόβλημα να εμφανιστεί στη σεξουαλική ζωή, πάει να πει ότι έχει ξεκινήσει από άλλα κομμάτια της σχέσης. Όποιος το είπε έχει απόλυτο δίκιο και καλά κάνεις εσύ και το φέρνεις εδώ πέρα. Η σεξουαλική αποξένωση, η σεξουαλική παραμέληση μέσα σε ένα γάμο είναι το σύμπτωμα της ευρύτερης παθογένειας του γάμου. Και όταν φτάνει να εκδηλώνεται αυτό το σύμπτωμα, τότε σημαίνει ότι η νόσος έχει προχωρήσει αρκετά. Είναι σαν να έχουμε μια σοβαρή οργανική νόσο και όταν φτάνω εγώ να έχω αιμόπτηση, για να φτάσω να έχω αιμόπτηση, σημαίνει ότι έχει προχωρήσει αρκετά η οργανική νόσος. Άρα δεν είναι μόνο η σεξουαλική παραμέληση, είναι το τι κρύβεται κάτω από τη σεξουαλική παραμέληση. Ωραία, από την εμπειρία σου θέλω να μας πεις λίγο ποια είναι αυτά τα πράγματα που οδηγούν εκεί. Τι άλλο συμβάλλει να πεθάνει μια σχέση? Οι άνθρωποι έχουμε ένα βασικό χαρακτηριστικό, το να εφησυχαζόμαστε. Ίσως είναι και η ανάγκη μας, η φυσική μας ροπή, να μην καταναλώνουμε ενέργεια. Δηλαδή, ως όντα έχουμε μια φυσική ανάγκη και καλά κάνουμε να καταναλώνουμε όσο γίνεται λιγότερη ενέργεια για να κάνουμε εξοικονόμηση. Σαν τις αρκουδίτσες. Ακριβώς, ναι. Όλα τα θηλαστικά, γιατί είμαστε θηλαστικά όσο και αν ενοχλεί κάποιος αυτό. Άρα, στα φυσιολογικά πλαίσια του να εξοικονομώ ενέργεια ή να καταναλώνω όσο γίνεται λιγότερη ενέργεια, δυστυχώς αυτό ορισμένες φορές παραγίνεται και γίνεται μέσα στο γάμο. Είναι αυτό που λέμε ότι ησύχασα, χαλάρωσα ή αυτό το πολύ λαϊκό θα το πω, έδεσα το γαϊδαρό μου. Ναι. Ο γάμος, όπως ακόμα και η σχέση με τον εαυτό μου, έτσι και η σχέση μου μέσα στο γάμο, είναι μια σχέση δυναμική, ενεργητική, που χρειάζεται ανατακτά χρονικά διαστήματα να την ανατροφοδοτώ. Να διακόψω και να πω ότι εγώ πιστεύω ότι και στερεοτυπικά διαφορετικά λειτουργείς όταν είσαι παντρεμένος και διαφορετικά λειτουργείς όταν είσαι σε μια μακροχρόνια σχέση που δεν έχει επίσημο τίτλο, έγγραφο, τέλος πάντων, πιστοποίησης του ζευγαριού. Έχεις δίκιο, γιατί όταν είσαι παντρεμένος έχεις και μια σφραγίδα ότι εδώ είναι πιο επίσημο το πράγμα. Και για να χωρίσουμε να γίνει και μια χαρτούρα, ενώ στην σχέση στην απλή παίρνω το καπελάκι μου και φεύγω. Και πέρα από τη χαρτούρα, γιατί κάποιος θα μας πει ότι τώρα πια μέχρι και ηλεκτρονικά βγαίνουν τα διαζύγια. Ακόμα και η εσωτερική διαδικασία στο να οδηγηθώ στο διαζύγιο ή τα οικονομικά που πρέπει να τακτοποιηθούν. Δηλαδή είναι πιο περίπλοκο το διαζύγιο από ότι ο απλός χωρισμός. Άρα ναι, είναι διαφορετικό το κομμάτι της σεξουαλικότητας σε αυτές τις δύο πτυχές. Από την άλλη, αν επιστρέψουμε σε αυτό που λέγαμε,
Σκέψου, από τη μία η φυσική ροπή μας να κάνουμε εξοικονόμηση ενέργειας, πολύ ωραία. Από την άλλη όμως η ανάγκη που έχει σχέση, όπως κάθε ζωντανός οργανισμός, να ανατροφοδοτείται. Να το πούμε διαφορετικά. Αν το σώμα σου δεν του δίνεις ανατακτά χρονικά διαστήματα τροφή και νερό, δεν θα αντέξει. Πώς περιμένεις να αντέξει η σχέση σου, ο γάμος σου, αν δεν δίνεις τροφή και νερό? Απλή λογική. Ποια είναι η τροφή και το νερό για μια σχέση, λοιπόν? Ναι, όλο και πιο ενδιαφέροντα, Το πρώτο είναι το συναίσθημα. Όσο και αν φαίνεται περίεργο που το βάζουμε πρώτο, είναι πολύ σημαντικό. Το συναίσθημα περιέχει και τη σεξουαλικότητα, παρεπιπτόντως. Δηλαδή δεν είναι τελείως δύο ξεχωριστά πράγματα. Και όταν λέμε συναίσθημα, τι εννοούμε? Το να ανατακτά χρονικά διαστήματα, να επικοινωνείς στον άλλον ότι τον νοιάζεσαι, ότι τον αγαπάς, ότι τον φροντίζεις. Να το επικοινωνείς και λεκτικά όμως. Δηλαδή, πολλές φορές που ακούμε μέσα στους γάμους, ειδικά, εγώ κάνω τα πάντα για σένα, σε φροντίζω. Ή έρχεται ο άντρας και λέει: εγώ φέρνω τόσα λεφτά στο σπίτι, δουλεύω σαν το σκύλι όλη μέρα, πολύ ωραία. Οκ. Ή έρχεται και η σύζυγος: να, και εγώ σε έχω στην πένα μετά τα περάκια σου, τα ρούχα σου τα καθαρά. Είναι πολύ σημαντικά, ναι. Οκ. Αλλά είναι εξίσου σημαντικό το να λέμε ότι ξέρεις, σε νοιάζομαι, σε αγαπάω. Ή το να κάνουμε μια ρεαλιστική φιλοφρόνηση. Δηλαδή, ξεχνάμε πόσο σημαντικό είναι να κάνουμε μια ρεαλιστική φιλοφρόνηση στον ή στη σύζυγό μας. Ότι ξέρεις, είσαι όμορφη, είσαι εγωιτευτική, ή μου έλειψες. Δηλαδή, αυτό που λέω καμία φορά είναι ότι χρειάζεται να θυμόμαστε στο γάμο πώς ήταν όταν φλερτάραμε πριν παντρευτούμε. Άρα, η απάντηση στα πλαίσια του ρεαλιστικού πάντα, έτσι, θα μου πει κάποιος: OK, ρε φίλε, όταν δουλεύουμε όμως, όταν έχουμε 2-3 παιδιά, πόσο μπορώ να φλερτάρω? Το καταλαβαίνω, αλλά μην το ξεχνάς τελείως. Άρα, εάν θέλουμε λίγο να το πούμε πιο συμπυκνωμένα, μια καλή συνταγή για να επιβιώσει το ζευγάρι είναι να θυμάται ανατακτά χρονικά διαστήματα πώς ήταν πριν παντρευτούνε. Προσαρμοσμένο στην καθημερινότητά του, αλλά να μην το ξεχνάει. Όσο αφορά το συναίσθημα, όσο αφορά τη φροντίδα, όσο αφορά τη φιλοφρόνηση, όσο αφορά τον ερωτισμό. Άρα, ό,τι θα κάνανε πριν παντρευτούνε για να σαγηνεύσουν τον ή την σύζυγο, να το κάνουν όσο μπορούν πιο συχνά. Το λέω όσο μπορώ πιο απλά και πιο ξεκάθαρα. Πολύ ωραία το είπες. Τώρα να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί ανέφερες τα παιδιά. Ο ερχομός των παιδιών, εγώ πιστεύω ότι επηρεάζει πάρα πολύ τη σχέση του ζευγαριού προς το κακό. Από αυτά που έχω δει. Και ότι ανεβάζει τη δυσκολία της διατήρησης, τέλος πάντων, του έρωτα, αυτής της κατάστασης, συμφωνείς? Θα στο θέσω όπως το σκέφτομαι. Ο ερχομός των παιδιών είναι μια τεράστια πρόκληση πρακτική, συναισθηματική, οικονομική, σεξουαλική, υπαρξιακή για το ζευγάρι. Πολλές οι προκλήσεις για δύο ανθρώπους που ήδη δυσκολεύονται να επικοινωνήσουν. Ακριβώς. Σκέψου όμως ότι κάθε πρόκληση, εάν τη διαχειριστεί σωστά, μπορεί να σε πάει στο επόμενο στάδιο σου. Και δεν λέω να χαϊδέψω τα αυτιά των ανθρώπων που έχουν παιδιά ή θα κάνουν παιδιά. Το λέω και σαν ψυχέτρος και σαν άνθρωπος που έχει παιδιά. Όντως, το πρώτο χρονικό διάστημα, ειδικά στο πρώτο παιδί, όταν το παιδί είναι πολύ μικρό, η πρόκληση είναι ακόμα πιο έντονη. Δηλαδή, σκέψου ένα ζευγάρι που μέχρι πρότινος ήταν οι δυο τους, πηγαίναν τα ταξιδάκια τους, όποτε θέλανε να φεύγαν, πέρανε το σαγουαγιάζ, βγαίναν όλα αυτά τα ωραία που δεν θέλω καν να τα θυμάμαι. Ξαφνικά έχετε πρώτη φορά στη ζωή τους ένα πλάσμα, το οποίο ειδικά τους πρώτους μήνες δεν έχει καμία σχέση με το πώς φανταζόσαν, που κλαίει, τσιρίζει, δεν τους αφήνει να κοιμηθούν, κάνει τις βιολογικές του ανάγκες. Οπότε εκεί, ειδικά τους πρώτους μήνες, είναι μια πολύ μεγάλη πρόκληση για το ζευγάρι. Και αυτό που λέω εγώ είναι ότι αν ένα ζευγάρι στο πρώτο παιδί επιβιώσει τα πρώτα 2 χρόνια που είναι το παιδί, τότε έχει πολύ καλές πιθανότητες να επιβιώσει και μετά. Είναι το πιο δύσκολο αυτό, δηλαδή το να χάσουν και οι δύο ταυτόχρονα την ανεξαρτησία τους. Να χάσουν το περιθώριο του χρόνου. Το βάρος που έχονται και κυρίως η μητέρα, κακά τα ψέματα. Το βάρος και αυτά που νιώθει η μητέρα που χάνει. Και το πώς καλείται ο πατέρας να διαχειριστεί αυτό το πράγμα που πολλές φορές δεν το διαχειρίζεται όπως ακριβώς έπρεπε να το διαχειριστεί. Και ο θυμός που έρχεται μεταξύ του ζευγαριού είναι όντως μια πολύ μεγάλη πρόκληση. Εάν όμως το ζευγάρι διαχειριστεί αυτή την πρόκληση σε βάθος χρόνου, στο πρώτο παιδί, στο δεύτερο παιδί, τότε έχετε κάτι πολύ σημαντικό που βοηθάει το δέσιμο του ζευγαριού. Το καταφέραμε και αυτό. Το δένει πιο πολύ το ζευγάρι. Σίγουρα, κακά τα ψέματα, το ζευγάρι χάνει από το χρόνο που θα είχε, χάνει από την ενέργεια, χάνει από τη σεξουαλικότητα. Εδώ να πούμε ότι το χάνω δεν σημαίνει ότι το χάνω τελείως.
Μην πάμε στο άλλο άκρο. Εμείς έχουμε παιδιά τώρα, δεν μπορούμε να έχουμε καθόλου ζωή, θυσιαζόμαστε χάρη των παιδιών. Καλά, ούτε για αστείο. Είναι ένα άλλο κεφάλαιο πολύ μεγάλο, το οποίο φθείρει πάρα πολύ. Το να πω ρεαλιστικά ότι από τη στιγμή που έχουμε παιδιά, κάποια πράγματα δεν θα είναι όπως ήταν πριν, αλλά εμείς θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να κρατήσουμε, θεωρώ ότι είναι η πιο χρήσιμη προσέγγιση. Άρα από τη μία χάνω κάποια πράγματα, από την άλλη κάθε προσπάθεια, κάθε κόπος όταν δίνει αποτέλεσμα και με βοηθάει ατομικά σαν άνθρωπο, αλλά βοηθάει και το συμπαίκτη μου, αν θέλουμε να το πούμε αλλιώς. Δηλαδή σκέψου το σαν μια ομάδα σε ένα άθλημα, όπου έχει να δώσει έναν πολύ δύσκολο αγώνα που τα προγνωστικά είναι τελείως κατά, τελικά να καταφέρει και να τα πάει καλά στον αγώνα και να κερδίσει. Και ο κάθε παίχτης θα νιώσει πιο καλός παίχτης και η ομάδα θα έχει πιο πολύ συνοχή. Ναι. Άρα δεν θεωρώ απαραίτητο ότι το φθείρει το ζευγάρι. Θεωρώ ότι είναι μια πρόκληση όπου θα δοκιμαστούν τα θεμέλια, οι ρίζες και τα εργαλεία του ζευγαριού να επιβιώσει και να μετουσιώσει τη σχέση του σε κάτι άλλο. Ναι, ναι, απλώς αυτές οι βάσεις και αυτά τα θεμέλια πολλές φορές δεν υπάρχουν καν σε πολλά ζευγάρια. Δηλαδή, για άλλους λόγους κάνεις μια σχέση όταν την ξεκινάς, μπορεί απλά γιατί έτσι, και τελικά αυτή η σχέση να οδηγήσει σε ένα γάμο. Κατάλαβες τι εννοώ, ότι προκύπτει το παιδί χωρίς να είναι το ζευγάρι έτοιμο και τελικά έρχεται το παιδί και βλέπουμε ότι τα διαλύει πραγματικά όλα γιατί δεν υπήρχαν καν θεμέλια. Πολύ πολύ ενδιαφέρον. Τι μου λες ουσιαστικά? Για ποιους λόγους παντρευόμαστε και πόσο έτοιμες είναι οι ρίζες μας, τα θεμέλια μας να διαχειριστούν ένα παιδί. Το πρώτο ερώτημα που είναι πολύ σημαντικό και το ακούμε πολύ συχνά είναι ότι να παντρευτώ, να μην παντρευτώ, θέλω να παντρευτώ. Και η απάντηση δεν είναι πάντα εύκολη στο για ποιους λόγους παντρευόμαστε. Αυτό που λέω εγώ συνήθως είναι ότι για να παντρευτείς μην το κάνεις βιαστικά. Όσο και αν είσαι ερωτευμένος, παθιασμένος, ο γάμος εμπεριέχει και τον έρωτα του πάθους, αλλά δεν εμπεριέχει μόνο αυτό. Ο γάμος χρειάζεται να εμπεριέχει και την επικοινωνία, αλλά και το να σε συμπληρώσω. Δηλαδή πρέπει σε κάποια στοιχεία να έχουμε μια κοινή γραμμή συναισθηματικά, εγκεφαλικά, πρακτικά, να θέλουμε τα ίδια πράγματα. Σε κάποια άλλα σημεία όμως πρέπει να έχουμε μια γόνιμη διαφορετικότητα μεταξύ μας, έτσι ώστε να κουμπώνουμε, να συμπληρώνουμε ο ένας τον άλλον και να προχωράμε παραπέρα. Μπορεί να ακουστεί περίεργο όπως θα το πω αυτό, αλλά ο γάμος κατά κάποιο τρόπο είναι και ένα είδος συνεταιρισμού. Ναι. Δεν υποτιμούμε το συναίσθημα, το θέλουμε και σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να παντρευτούμε αν δεν υπάρχει το συναίσθημα απλά και μόνο για λόγους συνεταιρικούς. Όχι. Αλλά με το συναίσθημα και μόνο, εάν δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις να λειτουργήσει ο συνεταιρισμός, μπορεί να ακούγεται κοινικό, ειδικά από έναν θεραπευτή να το λέει, αλλά η θεραπευτική διαδικασία περιέχει και το ρεαλιστικό κομμάτι της επιβίωσης, ας μην κοροϊδευόμαστε. Άρα, για να παντρευτώ θα πρέπει αφενός να υπάρχει το συναίσθημα, το πάθος, θα πρέπει όμως να υπάρχουν και οι απαραίτητες προϋποθέσεις να περπατήσει ένας συνεταιρισμός. Ποιος? Η κατανόηση, το να σε ακούω ενεργητικά, το να είμαι έτοιμος να διαπραγματευτώ μαζί σου, σε πολλά πράγματα να έχουμε κοινά σημεία, σε άλλα πράγματα να μην είναι κοινά σημεία, αλλά να είναι σημεία που κουμπώνουν. Εάν δεν υπάρχουν αυτές οι προϋποθέσεις, ισχύει αυτό που είπες εσύ, ότι έχει σαθρό υπέδαφος ο γάμος, οπότε μετά με κάποιες δυσκολίες και με αποκορύφωμα το παιδί, αυτός ο γάμος δεν θα πάει καλά. Ωραία, λοιπόν, έχω να πω τώρα διάφορα, αλλά δεν θα μείνω στην αρχή και στους λόγους καθόλου, όσο και να θέλω. Και πάμε λοιπόν ότι ας είμαστε στη φάση που το ζευγάρι υπάρχει ήδη για τον όποιο λόγο και για κάποιο λόγο, τέλος πάντων για κάποιους λόγους, αρχίζεις να αισθάνεσαι ότι δεν είσαι καλά τέλος πάντων. Και δεν είμαι παντρεμένη, ούτε έχω εγώ ζήσει ποτέ διαζύγιο, κατάλαβες τι εννοώ, δεν ξέρω εκ των έσω να τοποθετηθώ, αλλά φαντάζομαι, βλέπω γύρω μου, ότι υπάρχει ένα στάδιο στο οποίο υπάρχει ένα σοβαρό δίλημμα του τι είναι λόγος αυτός να χωρίσω. Δηλαδή, όπως είπε μια φίλη μου πολύ σωστά μια μέρα, δηλαδή για να χωρίσω πρέπει να με δείρει, να με κερατώσει, μόνο αυτά είναι λόγοι για να χωρίσω. Δηλαδή το ότι δεν επικοινωνούμε, το ότι δεν έχουμε καλή σεξουαλική ζωή, ότι δεν τα βρίσκουμε πνευματικά, ρε παιδί μου, εγκεφαλικά. Δεν είναι λόγος αυτό? Είναι λόγοι που εμπεριέχονται σε όλο αυτό που είπαμε όταν ξεκινήσαμε, ότι νιώθω πιο πολύ μοναξιά από ότι μόνος μου. Δηλαδή, αν εγκεφαλικά, αν συναισθηματικά, αν σεξουαλικά, για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, εγώ νιώθω πιο πολύ μοναξιά
από ότι θα ένιωθα μόνος μου ή μόνη μου, τότε είναι λόγος. Δεν περιμένουμε να φτάσουμε σε ακραία σημεία για να χωρίσουμε. Η αίσθηση της μοναξιάς μέσα στο γάμο, η οποία χρονίζει και η οποία δεν μπορεί να αποκατασταθεί, άρα τονίζω, αίσθηση μοναξιάς χρονίζει και δεν μπορεί να διορθωθεί. Αυτοί είναι οι 3 πυλώνες που θέτουν σοβαρά ερωτήματα στο να οδηγηθώ στο να χωρίσω. Ναι. Μοναξιά, χρονίζει και δεν διορθώνεται. Από τη στιγμή που υπάρχουν αυτοί οι 3 πυλώνες, τότε το πιο πιθανό είναι να χρειαστεί να χωρίσω. Και μετά έρχονται οι διάφορες δικαιολογίες που λέμε στον εαυτό μας για να μην χωρίσουμε. Τις οποίες θεραπευτικά τις κατανοώ, αλλά είναι δικαιολογίες. Ναι. Ξέρεις τι, σκέφτομαι ότι λες, όταν φτάνεις σε εκείνο το σημείο, νομίζω ότι βλέπεις τον άνθρωπο απέναντι σου τελείως, δεν τον δικαιολογείς σε τίποτα μέσα σου, γιατί είσαι θυμωμένος που νιώθεις όλα αυτά. Και θυμώνεις και με τον εαυτό σου, γιατί λες, αυτόν τον άνθρωπο όμως εγώ τον επέλεξα. Και τώρα τι, αυτός ήταν από την αρχή. Απλά τώρα το βλέπεις και αυτό. Δεν πιστεύεσαι τέλος πάντων την κρίση σου, γιατί λες, ρε φίλε, τελικά έτσι ήταν από την αρχή. Μήπως εγώ είμαι ο μαλάκας της παρέας τώρα που θέλω να φύγω. Όταν τον διάλεξες για κάποιους συγκεκριμένους λόγους που αντιστοιχούσαν σε αυτό που ήσουν τότε με τις συγκεκριμένες ανάγκες σου. Δεν μπορούσες βιωματικά να γνωρίζεις ποιες θα είναι οι ανάγκες σου σε 5, 10, 15 χρόνια. Άρα η μία απάντηση που δίνω είναι ότι όταν τον γνώρισες ή τη γνώρισες και αποφάσισες να παντρευτείς, είχες κάποιες συγκεκριμένες ανάγκες. Οι ανάγκες όμως όσο προχωράμε στο διάδρομο της ζωής, αλλάζουν. Άρα το ένα κομμάτι είναι ότι ναι, τότε μπορεί να ικανοποιούσε τις ανάγκες μου, αλλά τώρα δεν ικανοποιεί τις ανάγκες μου. Ένα άλλο κομμάτι είναι ότι οι άνθρωποι πολλές φορές στα πλαίσια αυτό που είπαμε ότι επαναπαυόμαστε, μπορεί όταν τον γνώρισες ή τη γνώρισες να ανταποκρίνονταν στις ανάγκες σου, μέσα στην πορεία όμως η σύντροφός σου να επαναπαύτηκε, να μην έδινε νερό και φαγητό σε αυτή τη σχέση, οπότε αυτό το υγιές σώμα σχέση που ξεκίνησε πολύ ωραία, επειδή δεν του έδινε το νερό και το φαγητό, άρχισε να μαραζώνει και να πεθαίνει. Άρα παίζουν πολλοί παράγοντες, αυτοί είναι 2 μόνο από τους παράγοντες, που το ότι κάποτε τον επέλεξα, την επέλεξα, δεν σημαίνει ότι πρέπει για πάντα να ισχύει αυτό. Και να σου πω και κάτι άλλο. Σε πολλές περιπτώσεις, όχι όλες τις περιπτώσεις, δεν υπάρχει λόγος να θυμώνουμε ούτε με εμάς που τον επέλεξα, ούτε όμως με τον ή τη σύντροφό μας που δεν τηρεί τα κριτήρια. Σέβομαι το συναισθηματικό θυμό που υπάρχει τις περισσότερες φορές, αλλά αν το καλοσκεφτείς, όλα είναι σε μια διαδικασία που αλλάζουν. Και εμείς, και η σύζυγος, και η σχέση. Άρα δεν τίθεται θέμα αν αλλάζουμε ή όχι. Το θέμα είναι να συντονίσουμε τις αλλαγές μας. Ναι. Δηλαδή είναι σαν να μεγαλώνει το ένα μου χέρι και το άλλο μου χέρι να μένει το ίδιο. Ή σαν το ένα μου μάτι να πηγαίνει δεξιά, το άλλο να πηγαίνει αριστερά. Άρα αυτό που λέμε πάρα πολλές φορές ότι άλλαξε ή άλλαξα, συγγνώμη θα το πω, μα ναι, χαίρομαι πολύ. Ναι. Το θέμα είναι να συντονίσουμε τις αλλαγές μας. Και αν δεν καταφέραμε να συντονίσουμε τις αλλαγές μας, από το να μένουμε σε έναν άγωνο θυμό είτε με τον εαυτό μας είτε με τον άλλον, χρειάζεται να προχωρήσουμε στο να μην είμαστε μαζί. Μπράβο. Ωραία. Τέλεια. Αυτή η απόφαση νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη να πάρθει. Γιατί, μία ερώτηση, γιατί, και στο γιατί αυτό θέλω να προσθέσω και ότι πολλοί άνθρωποι, είναι και το πνευματικό κομμάτι, τουλάχιστον οι Ορθόδοξοι, οι Χριστιανοί τέλος πάντων, φέρουν βαρέως αυτό το αμάρτημα τέλος πάντων, ότι μόνο ο θάνατος μπορεί να μας χωρίσει. Ξέρω εγώ και ότι είναι αμαρτία να χωρίσεις. Και έχεις και αυτό το ενοχικό. Έχεις δίκιο, είναι πολλές οι πτυχές, πολλοί παράγοντες που σε κρατάνε από το να χωρίσεις, που καλά κάνεις και τις φέρεις να τις δούμε. Μιας και ανέφερες το θρησκευτικό πνευματικό κομμάτι, θα πω κάτι εδώ που μπορεί να φανεί περίεργο να το λέει ένας ψυχίατρος, αλλά η ψυχιατρική πολλές φορές, τουλάχιστον κατά τη γνώμη μου, συντονίζεται, συμφωνεί ακόμα και με θρησκευτικό στοιχείο. Το οποίο θρησκευτικό στοιχείο, σεβόμαστε οποιοδήποτε θρησκευτικό στοιχείο, δεν το συζητάω καν αυτό το πράγμα. Κάθε άλλο. Εγώ λέω ότι επιπλέον πολλές φορές η ψυχιατρική, όσο μεγαλώνω σαν άνθρωπο και σαν ψυχίατρος, θεωρώ ότι δεν διαφωνεί με τη θρησκεία. Δηλαδή αυτό που λέει η θρησκεία, OK, στο λίγο απόλυτο ότι θα σας χωρίσει μόνο ο θάνατος, αυτό που λέω εγώ σαν θεραπευτής είναι ότι μην χωρίσεις εύκολα. Ναι. Αυτό που είπαμε και στην αρχή, ότι μην εγκλωβιστείς σε έναν γάμο που σε κάνει δυστυχισμένο ή δυστυχισμένη, αλλά μην βιαστείς
να χωρίσεις. Δηλαδή αυτή η έννοια της προσπάθειας που δυστυχώς κατά τη γνώμη μου στη σύγχρονη εποχή δεν την έχουμε γενικότερα, έχει μειωθεί. Πριν φτάσεις να χωρίσεις, προσπάθησε να είσαι όσο μπορείς πιο σίγουρος ή πιο σίγουρη ότι έχεις ή έχετε εξαντλήσει τα περιθώρια προσπάθειας να σωθεί ο γάμος. Το να χωρίσω δεν είναι η καταστροφή συντέλεια του κόσμου και δική μου, αλλά αν καταφέρω να προσπαθήσω και να σώσω το γάμο και να είναι ένας αξιοπρεπής, αρκούντος καλός γάμος, και θα μου πεις, μα αυτό είναι συμβιβασμός, στη φύση υπάρχει η φυσική επιλογή της προσαρμογής, μας αρέσει ή όχι, τελεία και παύλα. Άρα να ξέρω και τι να περιμένω από το γάμο μου πάντα, ναι. Άρα πριν φτάσω να πω χωρίζω, θα πρέπει να έχω εξαντλήσει τα περιθώρια. Ναι, απλά, συγγνώμη που σε διακόπτω, εμένα με εκνευρίζει πάρα πολύ οι 3 λέξεις που είπες: προσπάθεια, αρκούντος καλός γάμος και να σώσω. Αυτό το ρήμα σώσω και προσπαθώ, όταν το χρησιμοποιούμε στο τελικό στάδιο, λίγο πριν, δηλαδή όταν είμαι στο δίλημμα χωρίζω, δεν χωρίζω και εκεί να προσπαθήσουμε τότε, ρε φίλε, έπρεπε να προσπαθήσεις όταν ήμασταν κανονικά, για να μην φτάσουμε στο δίλημμα. Τι να προσπαθήσω άμα έχει πέσει στο τραπέζι η λέξη χωρισμός? Λοιπόν, έχεις δίκιο. Το λέω συχνά, αλλά έχεις δίκιο. Συγγνώμη. Δηλαδή, η προσπάθεια, θα σου πω ότι βλέπω πολλές φορές εδώ στο ιατρείο, ναι. Τις περισσότερες φορές η σύζυγος αντιλαμβάνεται ότι δεν πάει καλά ο γάμος. Προσπαθεί η σύζυγος να ενημερώσει και να πείσει τον σύζυγο ότι έχουν πρόβλημα στο γάμο. Τις περισσότερες φορές ο σύζυγος, για να μην κατηγορηθώ ότι πάω και ενάντια στο φίλο μου, πετάει χαρταετό. Καλά είμαστε, δεν βλέπεις και τα άλλα ζευγάρια, αφού έχουμε λεφτά, αφού κάνουμε τη ζωή μας, αφού εξυπηρετούμε τις ανάγκες μας. Είσαι υπερβολική, είναι πολυτέλειας και να, τι συναίσθημα, πήγαμε διακοπές εκεί πέρα και δεν μπορώ να σου λέω κάθε μέρα ότι σε αγαπάω. Όλα αυτά που όλοι τα λέμε λίγο πολύ, ναι. Η σύζυγος προσπαθεί ξανά και ξανά και ξανά. Ο σύζυγος συνεχίζει και δεν. Ή κάνει κάποιες επιφανειακές προσπάθειες, που θα βγω έξω και θα με λιθοβολήσουν οι σύζυγοι, το βλέπω. Τι να κάνω εγώ, θα πάρω το ρίσκο μου, θα ζήσω επικίνδυνα. Ή δεν κάνουν προσπάθεια, ή κάνουν μια επιφανειακή προσπάθεια, προσωρινή προσπάθεια ο σύζυγος και επανέρχεται στο πρωτήτερο μοντέλο. Τις περισσότερες φορές όταν η σύζυγος φτάσει να πει ότι δεν πάει άλλο, χωρίζω, έχει φύγει το τρένο εδώ και καιρό από το σταθμό. Και όταν λέει η σύζυγος ότι χωρίζουμε, η πρώτη αντίδραση συνήθως του συζύγου είναι αυτή του λιονταριού: «Οκ, άμα θες χωρίζουμε και τι θα γίνεις χωρίς εμένα και θα δεις πώς είναι». Θυμώνει, λίγο και την απειλή, λίγο και λειτουργεί εκδικητικά. Αφού δει το λιοντάριο ότι η σύζυγος, ό,τι και να γίνει, έχει φύγει, μετά το λιοντάρι μετατρέπεται σε ένα άλλο ζωάκι που δεν είναι ανάγκη να πούμε σε ποιο ζωάκι. Όχι, ζωάκι σε πρώιμο ηλικιακό. Το οποίο ξαφνικά θυμάται ότι θέλει να σώσει το γάμο, ρε παιδιά. Δηλαδή, μήνες ολόκληρους, χρόνια ολόκληροι, άμυροι σύζυγος και καμπάνες χτυπούν. Καμπάνες, καμπαναριά, η Νότρ Ντάμ, πώς τη λένε εκεί πέρα, χτυπάει στο κεφάλι. Τίποτα εμείς οι σύζυγοι. Απειλούμε κιόλας και όταν δούμε ότι δεν χαμπαρίζει, αλλά έχει φύγει, ξαφνικά και άλλα να προσπαθήσουμε και θα τα αλλάξουμε όλα. Και αυτό θυμώνει ακόμα πιο πολύ τη σύζυγο. Του λέει: «Κάτσε, ρε φίλε, εγώ τόσα χρόνια. Σε παρακαλώ, τώρα που έχω φύγει». Τις περισσότερες φορές αυτό είναι το σενάριο. Οπότε, καλό είναι όταν η σύζυγος μας λέει ότι δεν πάει καλά. Ναι, αυτός που έχει τέλος πάντων. Εντάξει, ναι. Άρα η έννοια της προσπάθειας, έχεις δίκιο, δεν έχει όταν έχω φύγει ουσιαστικά από το γάμο, έλα να προσπαθήσουμε. Δεν έχει νόημα τότε. Τις περισσότερες φορές τουλάχιστον. Έχει νόημα όταν σου λέω ότι ξέρεις κάτι δεν πάει καλά. Και πολλές φορές η σύζυγος δυσκολεύεται να φύγει από το γάμο, γιατί το ένα είναι το θρησκευτικό κομμάτι, το άλλο είναι το κοινωνικό κομμάτι που υπάρχει ακόμα. Πολλές φορές αυτό που λέμε ότι απέτυχα στο γάμο μου, εμένα σαν έκφραση δεν μου αρέσει. Συμφωνώ και σε αυτό. Δεν είναι εξετάσεις ο γάμος αν θα πετύχεις και δεν είσαι μόνος ή μόνη σου, είστε δύο σε αυτό το γάμο. Το να πεις ότι δεν περπάτησε ο γάμος, ότι δεν οδήγησε εκεί που θα θέλαμε και δεν παίζουμε τις λέξεις, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα, είναι ένα πράγμα. Άρα είναι το θρησκευτικό κομμάτι, είναι το κοινωνικό κομμάτι, είναι το οικονομικό κομμάτι που πολλές φορές εμποδίζει κακά τα ψέματα, γιατί δυστυχώς ακόμα πολλές γυναίκες δεν αισθάνονται ότι μπορούν να έχουν την ανεξαρτησία από το γάμο και πολλές φορές ακούω: «Οκ, πόσο θα βοηθάει για το παιδί, θα βοηθάει, δεν θα βοηθάει», που πολλές φορές δεν βοηθάει. Άρα είναι το θρησκευτικό κομμάτι, είναι το κοινωνικό κομμάτι, είναι το οικονομικό κομμάτι, είναι το ψυχολογικό κομμάτι, ειδικά όταν υπάρχει ένα παιδί που λειτουργεί και λίγο εκβιαστικά μέσα,
θα αφήσω το παιδί χωρίς μπαμπά, πώς θα μεγαλώσει το παιδί. Η απάντηση εδώ είναι απλή και ουσιαστική. Δεν σημαίνει ότι θα χωρίσουν οι γονείς ότι το παιδί θα καταστραφεί. Το ιδανικό θα ήταν να υπάρχουν και οι δύο γονείς ταυτόχρονα. Πόσες φορές όμως στη ζωή μας καταφέρουμε αρκετά καλά τα πράγματα και ας μην είναι ιδανικά. Ας σκεφτούμε αυτό το πράγμα. Άρα δεν θα σου πω ότι το ιδανικό δεν είναι το να υπάρχει ο μπαμπάς και η μαμά ταυτόχρονα. Ναι, το ιδανικό είναι αυτό. Θα σου πω όμως ότι τα πράγματα τις περισσότερες φορές στη ζωή μας γίνονται και ας μην είναι ιδανικά. Αρκεί να τα κάνουμε σωστά και ψύχρεμα. Και αυτή είναι η απάντησή μου όταν ακούω ναι, αλλά έχω παιδί. Αυτό. Πολλές φορές και ας μην είναι ιδανικά τα πράγματα. Και κάτι άλλο, από το να μεγαλώνει ένα παιδί και να βλέπει ένα μοντέλο σχέσης όπου υπάρχει αποξένωση, υπάρχει ένταση ή ακόμα και η βία και να θεωρεί ότι αυτό είναι το μοντέλο σχέσης, πιο πολύ κακό του κάνεις από ότι αν του δείξεις μεγαλώντας ψύχρεμα σταθερά ότι ξέρεις παιδί μου, κάποια μοντέλα σχέσης μας ταιριάζουν, κάποια μοντέλα σχέσης δεν μας ταιριάζουν. Αφού προσπαθήσαμε να το διορθώσουμε και δεν διορθώθηκε, τότε διεκδικούμε το δικαίωμα να ζούμε όπως μας ταιριάζει. Πόσο πιο υγιές μήνυμα είναι αυτό για ένα παιδί, από ότι το να το αφήνουμε να θεωρεί ότι ένα παθολογικό μοντέλο είναι το αναμενόμενο μοντέλο. Ναι. Γιάννη, άκουσα τώρα τις προάλλες που μου είπε κάποιος ότι είχε ένα φίλο, ο οποίος λέει περίμενε το παιδί να γίνει 18 για να χωρίσει. Και το έκανε. 18 και μία μέρα χώρισε. Σκέφτομαι αυτόν τον άνθρωπο και θέλω να πάω να το κάνω αγκαλίτσα. Δηλαδή, τι έζησε αυτός ο άνθρωπος από όταν το παιδί ήταν, ξέρω, 12. Πάρα πολλά δύσκολα πράγματα, γιατί και εγώ το βλέπω, το ακούω, το έχω ζήσει και δεν ξέρω τελικά αν ήταν πιο πολλά τα χρήσιμα ή τα μη χρήσιμα που αποκόμισε το παιδί μεγαλώνοντας σε ένα γάμο. Τα παιδιά καταλαβαίνουν πράγματα, όσο και αν προσπαθούμε τα ζευγάρια να τα κρύψουμε, καταλαβαίνουν, έχουν αυτό το ένστικτο, το τι αιωρείται στο γάμο. Άρα κατανοώ και σέβομαι και μπορώ να σου πω ότι υποκλίνουμε στην προσπάθεια αυτού του ανθρώπου. Δεν είμαι όμως σίγουρος αν στη τελική σούμα όταν θα κάνει το ίδιο το παιδί και όχι στα 18 του, σε πιο μεγάλη ηλικία, αν θα πει τελικά ναι, ήταν πιο πολύ το κέρδος ή η χασούρα. Ξέρεις τι πιστεύω επίσης, ότι αυτό με τα παιδιά είναι μια τεράστια δικαιολογία. Και για να μην αναλάβω την ευθύνη του εαυτού μου, γιατί μετά είσαι μόνος, τέλος πάντων, για κάποιο διάστημα τουλάχιστον, και είτε χρησιμοποιούμε το παιδί για να μην φύγουμε, είτε χρησιμοποιούμε το παιδί... Τέλος πάντων, γενικά το παιδί είναι μια πολύ καλή δικαιολογία σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Και αυτό που λες, αν το δούμε από την άλλη οπτική, είναι ότι είναι μια ρεαλιστική αιτία πάνω στην οποία όμως επενδύουμε και τις δικές μας ανασφάλειες. Ναι. Δηλαδή, ως βάση έχει πολύ ρεαλισμό και πολύ λογική, αλλά συνείδητα πάνω σε αυτό που ισχύει επενδύουμε και εμείς τη δική μας ανασφάλεια, το δικό μας άγχος, πώς θα είμαι μόνος μου. Οπότε θα πρέπει λίγο να το διαχωρίσουμε αυτό το πράγμα και να το διαχειριστούμε το δικό μας άγχος και να προχωρήσουμε παραπέρα. Επίσης, για να μην θεωρηθεί ότι μεροληπτούμε, γιατί ίσως ακουστεί ότι το βλέπουμε μόνο από την πλευρά της συζύγου. Καλά, όχι. Εννοείται ότι μπορεί να είναι και ο άντρας αυτός που νιώθει όλα αυτά, δηλαδή, δεν το συζητάμε. Και ο άντρας το βιώνει. Προσπαθούμε πάντα να κρατάμε μια περιγραφική αποστασιοποιημένη θέση. Το κομμάτι του διαζυγίου έχει πάρα πολλές δυσκολίες για την σύζυγο, έχει όμως και πάρα πολλές δυσκολίες για τον σύζυγο. Και δεν θα καθίσουμε τώρα να βάλουμε σε μια ζυγαριά τις δυσκολίες για τον έναν και τις δυσκολίες για τον άλλον. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι εάν δεν είμαστε εμείς καλά μέσα σε ένα γάμο, δεν θα είναι και τα παιδιά μας καλά. Μπορεί να έχουν πράγματα που θεωρούμε ότι έχουν, αλλά δεν θα είναι καλά τα παιδιά μας. Και αυτό να το λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη. Ναι. Ωραία. Μπορείς να μας πεις λίγο μερικά πρακτικά πράγματα για το πώς ανακοινώνουμε στο παιδί το διαζύγιο, και φαντάζομαι ότι αλλάζει ο τρόπος διαχείρισης αν το παιδί είναι 5 με το αν το παιδί είναι 15 ή όχι. Η βάση φαντάζομαι ότι είναι η ίδια. Η βάση είναι η ίδια. Και καλά κάνεις και το αναφέρεις. Αυτό που λέω πάντα είναι ότι πριν το ανακοινώσουμε στο παιδί πρέπει να είμαστε 99,999% ότι όντως θα χωρίσουμε. Γιατί δυστυχώς έχω δει ζευγάρια που βιάζονται πάνω στο θυμό τους ο ένας για τον άλλον, πάνω στο παρορμητισμό τους, πάνω σε οτιδήποτε. Να ανακοινώσουν στο παιδί ότι χωρίζουν. Το ανακοινώνουν. Το παιδί ξεκινάει μια διαδικασία πένθους, όλο αυτό υπαρξιακό.
Και ξαφνικά του λένε θα είμαστε μαζί. Μπορεί φαινομενικά να λες, το παιδί τελικά χάρηκε και σίγουρα δεν θα είναι τραυματισμένο για πάντα και σε βάθη σημείο, αλλά σίγουρα δεν κάνει καλό στο παιδί, γιατί το παιδί για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα θα έχει αυτή την ανασφάλεια και αν τελικά οι γονείς μου δεν χωρίσουν, αν τελικά οι γονείς μου χωρίσουν, αν τελικά δεν θα είναι μαζί. Άρα το πρώτο πράγμα που πρέπει να πούμε είναι ότι πριν το ανακοινώσουμε στο παιδί, είμαστε σίγουροι ότι όντως θα χωρίσουμε. Άρα, πρώτο κομμάτι, εγώ με τον εαυτό μου εξετάζω αυτά τα κριτήρια που είπαμε. Πόσο μοναξιά νιώθω, πόσο χρόνο τη νιώθω και αν όντως έχουμε προσπαθήσει και έχουμε εξαντλήσει τα περιθώρια, το επικοινωνώ στην ή στη σύζυγό μου, βλέπουμε αν υπάρχουν περιθώρια να γίνει κάτι για αυτό το γάμο ή δεν υπάρχουν περιθώρια. Αν υπάρχουν περιθώρια και συμφωνούν και οι δύο, γίνεται πάντα μια ίστατη προσπάθεια. Γιατί πολλές φορές έχω ακούσει αυτόν, αλλά δεν κάναμε την τελευταία προσπάθεια και υπάρχουν τα ενοχικά που δεν βοηθάνε. Μην δείτε τη φάτσα μου τώρα. Αυτό λέω, το λέω. Και όμως, καλό είναι να αισθανόμαστε ότι έχω κάνει και την ίστατη προσπάθεια. Okay. Δηλαδή, να σου πω αλλιώς, προτιμώ να χάσω ακόμα 6-9 μήνες σε ένα γάμο που τελικά θα χωρίσω, παρά αφού χωρίσω να πω δεν έκανα την ίστατη προσπάθεια. Εντάξει, ναι. Επειδή το έχω δει πολλές φορές στο γιατρό να λένε ναι, αλλά δεν κάναμε την τελευταία προσπάθεια. Πολλές φορές δεν θα έχει αποτέλεσμα η τελευταία προσπάθεια, αλλά είναι σημαντικό να είσαι και εσύ καλά μέσα σου ότι έκανες την ίστατη προσπάθεια. Άρα, αφού γίνει ή δεν γίνει η ίστατη προσπάθεια, μετά καλό είναι να γίνει πρώτα η διαπραγμάτευση στο ζευγάρι, σε όλα τα επίπεδα. Συναισθηματικό, πρακτικό, οικονομικό, πώς θα τα βρούμε με το παιδί, δηλαδή πριν φτάσουμε στο διαζύγιο το πώς θα είναι, που θέλουμε πάντα να προσπαθούμε να είναι συνενετικό, πρώτα το ζευγάρι συζητάει, διαπραγματεύεται, συμφωνεί. Θέτει τα πρακτικά θεμέλια. Πού θα είναι ο μπαμπάς, που θέλουμε να είναι όσο γίνεται πιο κοντά στο χώρο κατοικίας του παιδιού, τι χώρο θα έχει το παιδί. Δηλαδή όλα αυτά τα προετοιμάζουμε να είναι έτοιμα και μετά λέμε στο παιδί χωρίζουμε. Γιατί πρώτον μέσα από αυτή τη διαδικασία να έχει κατασταλάξει και μέσα μας ότι χωρίζουμε, γιατί καλά λέω εγώ χωρίζω. Αλλά ορισμένες φορές όταν ξεκινάω τις διαδικασίες και βλέπω ότι πάω, αλλάζω σπίτι, παίρνω έπιπλα, αλλάζουν οι λογαριασμοί, χωρίζονται τα οικονομικά, τα περιουσιακά στοιχεία, εκεί είναι που το συνειδητοποιώ και πολλές φορές βλέπουμε ζευγάρι να έχουν κάνει πίσω, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα του πίσω ή όχι, το παιδί όμως δεν φταίει σε τίποτε. Άρα αφού έχει γίνει αυτή η διαδικασία και αφού τα έχουμε προετοιμάσει, αν θέλουμε να μιλάμε και με έναν επαγγελματία ψυχικής υγείας για το παιδί, σε γενικές γραμμές αυτή είναι νόρμα, καθόμαστε και οι δύο γονείς, εξηγούμε, μπορεί να ακούγεται τετριμένο, αλλά πρέπει να το πούμε ότι ο μπαμπάς και η μαμά παύουν να είναι ζευγάρι, συνεχίζουν να είναι γονείς σου, ότι ο μπαμπάς και η μαμά θα μένουν σε διαφορετικό χώρο, αλλά θα προσπαθήσουμε και οι δύο χώροι να είναι σπίτι σου, ότι ο μπαμπάς με τη μαμά θα προσπαθήσουν να συνεννοούνται, να συζητάνε για το παιδί, που είναι τρομερά σημαντικό αυτό το πράγμα, που δυστυχώς πολλές φορές δεν συμβαίνει. Άρα αυτή είναι η διαδικασία σε γενικές γραμμές. Ωραία. Και αφού γίνει αυτή η διαδικασία και ολοκληρωθεί αυτό το part τέλος πάντων, πάμε στο μετά λίγο σε σχέση με το παιδί. Τα άκρως απαραίτητα που πρέπει να γίνονται. Ποια είναι? Το παιδί, όπως είπαμε, πρέπει ο μπαμπάς να έχει ένα δικό του χώρο. Το παιδί μέσα στο χώρο του μπαμπά πρέπει να έχει το δικό του χώρο. Θα πρέπει ο μπαμπάς να βλέπει αρκούντος χρονικό διάστημα το παιδί, που αυτό έχει να κάνει και με τις ανάγκες του παιδιού, τις ανάγκες του ζευγαριού, αλλά χρειάζεται και ο μπαμπάς να βλέπει ουσιαστικά να βλέπει το παιδί. Χρειάζεται να έχουν δουλευτεί οι θυμοί μεταξύ του μπαμπά και της μαμάς. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα πολύ σημαντικά που πρέπει να έχουν ρυθμιστεί, έτσι ώστε το παιδί όσο μπορεί να το βιώσει ως μια ομαλή μετάβαση. Και εδώ θέλω να πω κάτι υποκειμενικό αν θέλεις, αλλά νιώθω την ανάγκη που το βλέπω συχνά στην κλινική πράξη. Δεν θα σου πω ότι απαραίτητα είναι ο κανόνας, δεν θα πω σου, λέω τι βλέπω εδώ πέρα. 2 αστοχίες σημαντικές, η μία του μπαμπά και η μία της μαμάς. Η βασική αστοχία που βλέπω που κάνουν οι μπαμπάδες είναι ότι αφενός δεν τηρούν αυτά που συμφωνήθηκαν, είτε στο οικονομικό είτε στο πρακτικό κομμάτι. Δηλαδή στενοχωριούν όταν βλέπω ακόμα μπαμπάδες, μειοψηφία όπως θέλεις πες το, υπάρχουν ακόμα που δεν τηρούν τα συμφωνημένα, γιατί πολλές φορές αυτό που ακούω και με θυμώνει είναι σιγά μην τα δώσω σε αυτή να τα κάνει ό,τι θέλει. Όχι. Τα δίνεις σε αυτήν που μεγαλώνει το παιδί σου, που είναι η μάνα του παιδί σου, και εκ των πραγμάτων πρέπει να εμπιστευτείς ότι αυτό θα πάει στο παιδί σου. Τελεία. Ένα άλλο κομμάτι που
κάνουν αστοχή οι μπαμπάδες είναι ότι ενώ στην αρχή διεκδικούν και θέλουν να περνάνε ισότιμο χρόνο με το παιδί τους, δυστυχώς ορισμένοι, η μειοψηφία, όσο περνάει ο χρόνος, φθήνει ο χρόνος που περνάνε με το παιδί τους ή ουσιαστικός χρόνος που περνάει με το παιδί τους. Δηλαδή ενώ στην αρχή διεκδικούν ίσο χρόνο όλα αυτά, καθώς περνάνε και λιγότερο χρόνο ή περνάνε και λιγότερο ουσιαστικό χρόνο με το παιδί. Συμβαίνει δυστυχώς, θέλω να πιστεύω ότι είναι η μειοψηφία, συμβαίνει. Άρα οι δύο βασικές αστοχίες του μπαμπά είναι το ότι δεν είναι εντάξει στις υποχρεώσεις του και ότι ο χρόνος που ο ίδιος ίσως διεκδίκησε να περνάει με το παιδί του, τον αφήνει και πάει χαμένος. Μια αστοχία ορισμένες φορές της μαμάς, μειοψηφία αλλά δυστυχώς το βλέπω να συμβαίνει, είναι ότι τον όποιο θυμό που έχει, δικαιολογημένο θα πω εγώ, απέναντι στον πρώην σύζυγό της, τον βγάζει στον μπαμπά του παιδιού της. Και εκούσια χρησιμοποίησε αυτές τις δύο διαφορετικές εκφράσεις. Μπορεί να είσαι θυμωμένη δικαιολογημένα 100% με τον πρώην σύζυγό σου. Τώρα όμως είναι ο μπαμπάς του παιδιού σου. Δεν είσαι μηχανή, δεν μπορείς πάντα να διαχωρίζεις αυτά τα πράγματα. Καλό όμως να σκεφτόμαστε ότι το παιδί έχει ανάγκη και τη μαμά και τον μπαμπά. Αν εγώ επιμολύνω το παιδί με το θυμό μου απέναντι στον πρώην σύζυγό μου, μακροπρόθεσμα θα κάνω κακό στο παιδί μου. Σίγουρα θα προστατέψω το παιδί μου αν γίνονται αστοχίες εκ μέρους του μπαμπά, σίγουρα θα θέσω όριο στον μπαμπά, δεν το συζητάω αυτό, αλλά είναι ένα πράγμα το ότι περιφρουρώ και θέτω όρια στον πρώην σύζυγό μου και άλλο πράγμα ότι μεταφέρω τον θυμό μου για τον πρώην σύζυγό μου στον μπαμπά του παιδιού. Αυτές είναι οι δύο βασικές αστοχίες. Να προσθέσω και να επιβεβαιώσω αυτό που λες, γιατί εγώ είμαι παιδί χωρισμένων γονιών που οι γονείς μου χώρισαν πριν 3-4 χρόνια, δηλαδή υπερενήλικας εγώ, και αυτός ο θυμός, ο περιττός τέλος πάντων για μένα να τον αντιλαμβάνομαι, με μπέρδευε εμένα, που είμαι μεγάλος άνθρωπος. Πόσο μάλλον ένα παιδί ανήλικο, πώς μπορεί να το φιλτράρει αυτό το πράγμα, πώς μπορεί να αισθάνεται. Δεν θα πω για άλλη μια φορά ότι έχεις δίκιο. Θα σου πω ότι συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Γιατί αυτό που ακούω πάρα πολύ συχνά στις θεραπευτικές συνεδρίες από ενήλικες πια είναι ότι εγώ ήμουν τρομερά μπερδεμένος ή μπερδεμένη όταν χωρίσαν οι γονείς μου, που ένας κατηγορούσε τον άλλον, ενώ είχα αισθήματα για τον ένα γονιό, ένιωθα ενοχές απέναντι στον άλλο γονιό, ένιωθα ενοχές μετά στον άλλο γονιό που ήθελα να περάσω χρόνο. Είναι τρομερά δύσκολο και κακό για ένα παιδί αυτό το πράγμα. Όσο μπορώ να κατανοήσω σαν ενήλικα στο τι σε θυμώνει στον πρώην σύζυγό σου και να έχεις όλα τα δίκαια του κόσμου, από τη στιγμή που θα χωρίσεις, θα βλέπεις τον πρώην σύζυγό σου ή την πρώην σύζυγό σου αποκλειστικά και μόνο πόσο αρκούντος καλός γονιός είναι για το παιδί σου. Τονίζω το αρκούντος καλός. Βέβαια, γιατί ισχύει για όλους αυτό. Γιατί ισχύει για όλους αυτό το πράγμα. Και μην επιμολύνουμε τα παιδιά μας με τους δικούς μας θυμούς. Θα ήθελα πολύ να κάνουμε ένα επεισόδιο για αυτό το ζήτημα. Πιο πολύ, δηλαδή για τη γονική αποξένωση και για το πώς αισθάνονται τα παιδιά που βιώνουν αυτό το πράγμα. Είναι πολύ σημαντικό και ξέρεις τι συμβαίνει. Πολλές φορές όταν μένω σε ένα γάμο, παρόλο που δεν υπάρχει ο γάμος, το παιδί βιώνει συναισθηματικά το χωρισμό των γονιών, ενώ οι γονείς τυπικά δεν έχουν χωρίσει και κάνει πιο κακό στο παιδί. Έχω ακούσει πολλές φορές να μου λένε ενήλικες πια ότι μακάρι να είχαν χωρίσει νωρίτερα. Από το να τους βλέπω να τσακώνονται συνέχεια, από το να τους βλέπω να μην μιλάει ο ένας με τον άλλον, από το να τους βλέπω να μην επικοινωνούν, καλύτερα να είχαν χωρίσει γιατί πιο πολύ κακό μου κάνανε. Και δεν το λέω για να νιώσουν ενοχικά οι γονείς, το λέω για να βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους. Άρα αυτό που ανέφερες πριν, που λέμε ότι δεν χωρίζω για το παιδί μου, δεν είναι τόσο απλό. Έχει πάρα πολλές πτυχές. Και κάτι που τώρα εγώ μπορώ να θεωρώ ότι κάνει καλό στο παιδί μου, μακροπρόθεσμα, ασυνείδητα, μπορεί ουσιαστικά να το βλάπτω το παιδί μου. Άρα ουσιαστικά η έννοια του διαζυγίου είναι πιο περίπλοκη από ό,τι φανταζόμασταν. Θέλει πολύ ψυχραιμία, θέλει πολύ σύνεση, θέλει όμως και αποφασιστικότητα. Αυτά τα τρία πράγματα θέλει. Ναι. Ωραία, θα κάνουμε και part 2. Θα κάνουμε σίγουρα γιατί νομίζω ότι ίσα που πρόλαβα να ρωτήσω όλες τις απορίες. Είναι τόσα πολλά τα πράγματα που προκύπτουν στο διαζύγιο. Για ποιους λόγους χωρίζουμε, για ποιους λόγους δεν χωρίζουμε, πώς το διαχειριζόμαστε, ποιες είναι οι αντιστάσεις μου πριν χωρίσω,
τα στάδια αφού του χωρίσω. Είναι τόσα πολλά τα πράγματα που θεωρώ ότι όσο χρόνο κι αν έχουμε, πάντα θα υπάρχει και κάτι άλλο να πούμε. Ας κρατήσουμε όμως τα πολύ βασικά. Η μοναξιά, η χρονιότητα της μοναξιάς και το να έχω νιώσει ότι έχω προσπαθήσει και έχουν εξαντληθεί τα περιθώρια. Αυτή είναι η απάντηση στο βασικό ερώτημα, να χωρίσω ή όχι. Εντάξει, Γιάννη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή συνέχεια.